Κώστας Νικολακόπουλος μαζί μας για να συζητήσουμε όλα τα δεδομένα. Έλα Κώστα, καλησπέρα. Γιάννη, τι κάνεις? Καλά, καλά, εσύ? Ο Ολυμπιακός έχει ξεκινήσει αυτή τη μίνι προετοιμασία του για το πολύ δύσκολο εκτός έδρας παιχνίδι του, στο οποίο θέλει να έχει ένα νικηφόρο αποτέλεσμα μετά την ισοπαλία με τον Παναθηναϊκό στο παιχνίδι το οποίο διακόπηκε και που μπορεί, αν παραμείνει η πρωτόδικη απόφαση που δεν το πιστεύει ο Ολυμπιακός ότι θα παραμείνει, έχοντας εμπιστοσύνη στους εφέτες της Επιτροπής, αρμόδιας Επιτροπής της ΕΠΟ. Θέλει να επιστρέψει λοιπόν στις νίκες. Ίσως το πιο δύσκολο παιχνίδι που μπορεί να δώσει φέτος μια ομάδα στην περιφέρεια, στην επαρχία, όπως φαίνεται, είναι αυτό. Ναι, έτσι όπως είναι τώρα τα δεδομένα, χωρίς αμφιβολία. Ναι, ναι. Το ερωτηματικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ροντινέη δεν είναι κάτι σοβαρό, αλλά επειδή είναι πολύ φρέσκος ο τραυματισμός, έφαγε μια-δυο δυνατές κλωτσιές, άμα θυμάσαι, στο παιχνίδι με τους Άγγλους, γι' αυτό και έγινε αλλαγή, μας τον δίνουν με μια αμφιβολία. Ναι. Προς το παρόν θα τον δίνουμε με μια αμφιβολία. Άρα είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο να παίξει ο Κίνη. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο, να πούμε ότι υπάρχει το ενδεχόμενο να δούμε το Μασούρα βασικό. Ενδεχόμενο. Κατά τα άλλα, από ό,τι καταλαβαίνω, Κώστα, στο μυαλό του Μαρτίνεθ δεν υπάρχει κάποια διάθεση για διευρυμένο rotation. Όχι. Πώς το λες. Δεν, δηλαδή με τα ζόρια θα έβλεπα τρεις αλλαγές. Ναι. Δύο-τρεις αλλαγές με το ζόρι. Εκτός βέβαια και αν βγει κούρασε κάποιους παίχτες αύριο και πάνε στον προπονητή και πούνε ότι ναι. Δεν είμαστε καλά με coach και σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε κάτι, έτσι δεν είναι? Ναι, εννοείται. Πάντως αυτή η λογική του Μαρτίνεθ είναι στο γεγονός ότι σιγά σιγά, παιχνίδι με το παιχνίδι, αρχίζουμε και βλέπουμε χημεία, αυτοματισμούς, καλύτερο δέσιμο της ομάδας. Οπότε σου λέει ο coach ότι αυτό είναι και το δυνατό μου χαρτί και εκεί ποντάρω παιχνίδι με το παιχνίδι. Ναι, ένα είναι αυτό και ένα δεύτερο ότι κακά τα ψέματα με άλλο αντίπαλο θα το σκεφτόταν αλλιώτικα ένα πιο διευρυμένο rotation, όπως είπες. Ναι. Είναι και η δυσκολία του αντιπάλου. Με αντίπαλο εννοούμε στο Καραϊσκάκι. Στο Καραϊσκάκι ενδεχομένως. Γιατί τώρα έχει πάρει και το μήνυμα ότι και ο ΠΑΟΚ έχει ιτηθεί στην Κρήτη και η ΑΕΚ έχει ιτηθεί στην Κρήτη. Οπότε. Έτσι όπως το λες. Ναι. Δεν υπάρχει δικαιολογία για τον Ολυμπιακό να πάει προετοίμαστος. Όπως το λες. Πρέπει να πάει ψηλιασμένος, υποψιασμένος και πάνω απ' όλα έτοιμος που λέμε. Έτοιμος. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται η λέξη έτοιμος. Ωραία. Παράλληλα βέβαια ο Ολυμπιακός συνεχίζει την προετοιμασία του στο δικαστικό κομμάτι εν ώψη της κατάθεσης της έφεσης. Όπως είπα, η εκδίκαση της έφεσης πότε είναι, Κώστα? Σε ρώταγα, Κώστα, για το πότε είναι η εκδίκαση της έφεσης. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε ακόμα. Κάτσε να ξημερώσει Δευτέρα να πάρουν και την απόφαση την καθαρογραμμένη που λέμε από την Πειθαρχική Επιτροπή, να κάνουν την έφεση και να μας απαντήσουν η αρμόδια επιτροπή θα απαντήσει. Ναι. Εικάζουμε ότι θα είναι την Τετάρτη. Εικάζουμε. Ναι. Αλλά από το εικάζουμε μέχρι το πότε θα αποφασίσουν να συνεδριάσουν οι άνθρωποι δεν μπορούμε να το ξέρουμε εμείς. Εικάζουμε επειδή συνήθως συνεδριάζουν Τετάρτη. Γι' αυτό λέμε. Συνεδριάζουν και κάθε Τετάρτη. Ναι. Επίσης πρέπει να πω. Ωραία. Αυτά. Ωραία, Κώστα. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, Γιάννη μου, συγγνώμη για την ταλαιπωρία πριν, αλλά... Πρέπει να τηρούμε τις παραδόσεις, Κώστα. Ναι. Λοιπόν, ακούσαμε τον Κώστα Νικολακόπουλο με το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού και τα δεδομένα που υπάρχουν και στο δικαστικό του μέρος. Με τους ανθρώπους του Ολυμπιακού να ετοιμάζονται για την έφεση.